Ο Κρίστοφερ Γουόκεν παραμένει ένας διάσημος Αμερικανός ερμηνευτής, αναγνωρισμένος για τον αδιαμφισβήτητο ρυθμό του, τους παράξενους χαρακτήρες του και την ευέλικτη ικανότητά του. Μπαίνοντας στον κόσμο ως Ρόναλντ Γουόκεν στις 31 Μαρτίου 1943, στην Αστόρια του Queens της Νέας Υόρκης, ξεκίνησε ένα θεατρικό ταξίδι που διήρκεσε 50 χρόνια. Ξεκίνησε από το θέατρο και την τηλεόραση πριν κυριαρχήσει στον κινηματογράφο. Κέρδισε ένα Όσκαρ δεύτερου ανδρικού ρόλου για την ερμηνεία του στην ταινία «Ο Ελαφοκυνηγός» 1978, αναδεικνύοντας την ικανότητά του να ενσαρκώνει περίπλοκες, μελαγχολικές περσόνες. Το κινηματογραφικό του βιογραφικό περιλαμβάνει εξέχοντες ρόλους στις ταινίες «Πιάσε με αν μπορείς», «Pulp Fiction» και «7 ψυχοπαθείς». Το ξεχωριστό του ταλέντο και η προθυμία του να ασχολείται με παράξενα και ανορθόδοξα θέματα τον μετέτρεψαν σε ένα αγαπημένο στυλοβάτι του Χόλιγουντ. Τόσο η σοβαρότητα, όσο και οι χιουμοριστικές του ικανότητες προσέλκυσαν πλήθη, εδραιώνοντας τη θέση του ως δυναμικού και θρυλικού καλλιτέχνη. Ωστόσο, έτρεφε ένα βαθύ μυστήριο και σήμερα είναι επιτέλους έτοιμος να σπάσει τη σιωπή του. Ο Κρίστοφερ Γουόκεν αποτελεί σήμερα ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα και προσαρμόσιμα ταλέντα στον κινηματογράφο. Τα χρόνια της διαμόρφωσής του και η αρχική του επαγγελματική σταδιοδρομία χαρακτηρίζονται από ένα σπάνιο μείγμα εμπνεύσεων και γεγονότων που σφυριλάτησαν την απίστευτη πορεία του μέσα στο τοπίο της showbiz. Πρώτα χρόνια. Ο Γουόκεν μεγάλωσε ως το δεύτερο παιδί της Ροζαλή, μιας Σκοτσέζας μετανάστριας που διατηρούσε ένα αρτοποιείο, και του Πολ Γουόκεν, ενός Γερμανού μετανάστη αρτοποιού. Και οι δύο γονείς καλλιέργησαν ένα εφάνταστο, στοργικό σπιτικό για τα αγόρια τους. Ο Γουόκεν, μαζί με τα αδέρφια του, τον Κένεθ και τον Γκλεν, έλαβαν ισχυρή ενθάρρυνση να εξερευνήσουν δημιουργικά χόμπι από την παιδική τους ηλικία. Μια τέτοια ατμόσφαιρα έθεσε τις βάσεις για το πεπρωμένο του Γουόκεν στις θεατρικές τέχνες. Μέχρι την ηλικία των 3 ετών, ο Γουόκεν και τα αδέρφια του άρχισαν να εμφανίζονται ως νεαροί ηθοποιοί σε τηλεοπτικές σειρές. Ορίμασε κατά τη διάρκεια της χρυσής εποχής της τηλεόρασης, καθώς η τηλεόραση του προσέφερε ένα εφαλτήριο για την αρχική του επαφή με την ερμηνεία. Μια εξέχουσα πρώιμη δουλειά του περιελάμβανε ένα κωμικό σκέτς δίπλα στον Τζέρι Λιούις στο The Colgate Comedy Hour. Αυτό το πρόωρο ξεκίνημα στην ψυχαγωγία έδωσε στον Γουόκεν μια γεύση από τον χώρο του θεάτρου και εδραίωσε την επιθυμία του να τον κυνηγήσει επαγγελματικά. Εκπαίδευση και κατάρτιση. Ο Γουόκεν σπούδασε στο επαγγελματικό παιδικό σχολείο, το οποίο δημιουργήθηκε για νέους ηθοποιούς, χορευτές και μουσικούς. Αυτή η εξατομικευμένη εκπαίδευση του επέτρεψε να συνδυάσει τα τυπικά ακαδημαϊκά προσόντα με ένα αυξανόμενο προφίλ απόδοσης. Αργότερα εισήλθε στο Πανεπιστήμιο Χόφστρα, αλλά το αποχώρησε μέσα σε 1 χρόνο για να δώσει προτεραιότητα στην υποκριτική. Η εγκατάλειψη των παραδοσιακών μαθημάτων τόσο σύντομα απέδειξε την έντονη αφοσίωσή του στο επάγγελμα. Ο Γουόκεν ασχολήθηκε επίσης με τον χορό, μια ικανότητα που σύντομα έγινε το χαρακτηριστικό του χαρακτηριστικό. Παρακολούθησε μαθήματα στο Washington Dance Studio, βελτιώνοντας τις τεχνικές του σε τάπ, μπαλέτο και σύγχρονα στυλ. Αυτή η ποικίλη διδασκαλία τροφοδότησε την ομαλή μηχανική του σώματός του και τις ξεχωριστές κινήσεις του, οι οποίες έγιναν απαραίτητες για την παρουσία του στην οθόνη. Η αρχική πορεία του Γουόκεν περιλάμβανε μια σειρά από ασυνήθιστους ρόλους στη σκηνή, την τηλεόραση και τον κινηματογράφο. Ξεκίνησε το αμοιβόμενο ταξίδι του μέσα σε μουσικά θεατρικά έργα, επιδεικνύοντας το ρυθμικό του ταλέντο σε παραστάσεις όπως το West Side Story και το Baker Street. Αυτοί οι χαρακτήρες τόνιζαν την προσαρμοστικότητά του και την ικανότητά του να λάμπει τόσο σε σοβαρά όσο και σε μελωδικά σκηνικά. Στις αρχές της δεκαετίας του 1960, ο Γουόκεν
πήρε το σκηνικό ψευδόνυμο Κρίστοφερ, επηρεασμένος από έναν χαρακτήρα που υποδίθηκε σε ένα θεατρικό έργο Κρίστοφερ Μάρλοου. Αυτή η αλλαγή τίτλου συνέπεσε με μια εποχή μαζικής επέκτασης της καριέρας του. Οι εμφανίσεις του Walken σε μικρές οθόνες κατά τη διάρκεια αυτής της εποχής αυξήθηκαν κατά πολύ. Εξασφάλισε θέσεις ως guest σε πολλά επιτυχημένα προγράμματα, όπως το Naked City και το The Guiding Light. Οι τηλεοπτικές εμφανίσεις του επέτρεψαν να εδραιώσει μια σταθερή βάση και να κερδίσει σεβασμό στον χώρο. Πρωτοποριακή και αξιοσημείωτη ρόλη. Το τεράστιο άλμα του Walken ήρθε μέσω της ερμηνείας του στην εκτός Broadway παραγωγής The Lion in Winter, 1966, υποδιόμενος τον βασιλιά Φίλιππο της Γαλλίας. Αυτός ο ρόλος κέρδισε μεγάλο έπαινο και άνοιξε δρόμους σε πολύ μεγαλύτερους υποψήφιους. Μέχρι το 1972, ο Walken έκανε μια σημαντική στροφή στον κινηματογράφο με τον ρόλο του στην ταινία The Anderson Tapes, σε σκηνοθεσία Sidney Lumet. Ωστόσο, η ερμηνεία του στην ταινία The Deer Hunter, 1978, του Michael Cimino, ήταν αυτή που τον έκανε πραγματικά superstar. Ενσαρκώνοντας τον ψυχολογικά τραυματισμένο στρατιώτη του Βιετνάμ Νικ Τσεβοτάρεβιτς, η ανατριχιαστική εκτέλεση του Walken του εξασφάλισε ένα Όσκαρ δεύτερου ανδρικού ρόλου. Αυτός ο χαρακτήρας απέδειξε το ταλέντο του να εμβαθύνει σε περίπλοκες περσόνες και άφησε μια μόνιμη εντύπωση τόσο στους θεατές όσο και στους κριτικούς. Αφού εξασφάλισε το Όσκαρ, ο Walken προχώρησε στην αποδοχή ποικίλων και απαιτητικών έργων. Η απεικόνιση του παράξενου και τρομακτικού Max Zorin στην ταινία του James Bond A View to a Kill, 1985, απέδειξε το ταλέντο του στη δημιουργία εμβληματικών ανταγωνιστών. Η προσπάθεια του Walken στην ταινία The Dead Zone, 1983, με επικεφαλής τον David Cronenberg, ενίσχυσε περαιτέρω τη θέση του στην αποδοχή ανορθόδοξων και συναρπαστικών ρόλων. Στυλ και κληρονομιά, τα χρόνια διαμόρφωσης και το επάγγελμα του Walken χαρακτηρίζονται από την προθυμία του να υιοθετήσει ένα τεράστιο φάσμα χαρακτήρων που εκτείνεται από musical μέχρι έντονα thriller. Ο αδιαμφισβήτητος τόνος του, ο ιδιαίτερος ρυθμός και η ιδιαίτερη γλώσσα του σώματός του τον ξεχώριζαν από τους συνομιλίκους του. Η αφοσίωση του Walken στην υποκριτική διαδικασία και το ταλέντο του να εξαφανίζεται σε ποικίλες περσόνες τον μεταμόρφωσαν σε ένα αγαπημένο και τιμημένο είδωλο του Hollywood. Σε όλη τη διαδρομή του, ο Walken έχει διατηρήσει μια ισχυρή θέση στον κινηματογράφο και την τηλεόραση, σοκάροντας συνεχώς τους θεατές με τις επιλογές και την ερμηνεία του. Οι πρώτες του συναντήσεις, που εκτείνονται από τα νεανικά του χρόνια στην Αστόρια μέχρι τις σπουδές του στο μπαλέτο και τη θεατρική τέχνη, έθεσαν τη βάση για ένα επάγγελμα που αποδείχθηκε εξαιρετικά παραγωγικό και εξαιρετικό. Η εξέλιξη του Christopher Walken από νεαρό ψυχαγωγό σε superstar, κάτοχο Όσκαρ, αποτελεί απόδειξη της δεξιοτεχνίας, της προσαρμοστικότητάς του και του διαρκούς μαγνητισμού του. Το υπόβαθρο και η πορεία του όχι μόνο αντικατοπτρίζουν την αφοσίωσή του στις δραματικές τέχνες, αλλά τονίζουν εξίσου τα σπάνια χαρακτηριστικά που τον μετατρέπουν σε έναν γνήσιο κινηματογραφικό θρύλο. Ο Christopher Walken μπλέχτηκε σε ένα από τα πιο επίμονα παζλ του κινηματογράφου, ενώ επέβαινε στο πλοίο Splendor μαζί με την Natalie Wood και τον σύζυγό της, Robert Wagner, το βράδυ που η Wood βυθίστηκε μοιραία, στις 28 Νοεμβρίου 1981. Η ομάδα, στην οποία συμμετείχε και ο καπετάνιος του πλοίου, Dennis Davern, ξεκίνησε ένα ταξίδι διακοπών προς το νησί Σάντα Καταλίνα. Εκείνο το βράδυ κατανάλωσαν μαζικά αλκοόλ και υπήρξε μια εκρηκτική διαμάχη μεταξύ του Βάγκνερ και της Wood, ενώ ο Walken φέρεται να ήταν παγιδευμένος στην αυξανόμενη εχθρότητά τους. Ο Walken παρέμεινε ως επιτοπλίστων σιωπηλός
σχετικά με τα γεγονότα εκείνης της καταδικασμένης βραδιάς, διατηρώντας μια δημόσια σιωπή που απλώς τροφοδότησε φήμες και μυστήριο. Για δεκαετίες, οι λεπτομέρειες που περιείχαν τον θάνατο της Νάταλι Γουντ παρέμειναν ασαφείς, ενώ η αρχική έρευνα τον κατέταξε ως ακούσιο πνιγμό. Ο φάκελος του ιατροδικαστή ανέφερε μέθη από αλκοόλ, παράλληλα με την ανακάλυψη μολοπισμών στο δέρμα της Γουντ, οι οποίοι οι ερευνητές πίστευαν ότι τέριαζαν με πτώση από το σκάφος. Ωστόσο, με ένα νέο και ασυνήθιστο βήμα, ο Γουόκεν τελικά διέκοψε την ησυχία του, δηλώνοντας ότι ο θάνατος της Γουντ ήταν απλώς ένα ατύχημα. Τόνισε πως το μείγμα αλκοόλ και περιβάλλοντος στο σκάφος προκάλεσε τη μοιραία βουτιά της στη θάλασσα. Ο Γουόκεν χαρακτήρισε το βράδυ ως μια καταστροφική στροφή της μοίρας, επιμένοντας ότι δεν υπήρξε καμία εγκληματική δραστηριότητα. Τα σχόλιά του επιχειρούν να καταπνίξουν οριστικά τις πολλαπλές παρανοϊκές θεωρίες που σκίασαν τον πνιγμό της Γουντ τα τελευταία 40 χρόνια. Ανεξάρτητα από την ανοιχτή δήλωση του Γουόκεν για τυχαίο θάνατο, ο φάκελος αντιμετώπισε πρόσφατα νέες έρευνες. Κατά τη διάρκεια του 2011, το τμήμα σερίφη της Κομιτείας του Λος Άντζελες επανεκκίνησε την έρευνα, αναφερόμενο σε νέες αποκαλύψεις του Ντένις Ντάβερν, ο οποίος ισχυρίστηκε ότι είχε εξαπατήσει στο παρελθόν τους ερευνητές και είχε επισημάνει τον Βάγκνερ σχετικά με τον θάνατο του Γουντ. Μέχρι το 2018, ο Βάγκνερ χαρακτηρίστηκε ως άτομο ενδιαφέροντος στην έρευνα, αν και δεν απαγγέλθηκαν ποτέ κατηγορίες εναντίον του. Οι ερευνητές έχουν ανακρίνει τον Γουόκεν για να βοηθήσουν στην ενεργή ερευνά τους, αλλά απέτησε οι λεπτομέρειες των συνομιλιών του να παραμείνουν αυστηρά εμπιστευτικές. Πίεσε τους ερευνητές να ορκιστούν κατά της διαρροής ό,τι κάλυπταν, ενισχύοντας ένα επιπλέον επίπεδο ίντριγκας σε ένα εξαιρετικά μυστικοπαθές παζλ. Αυτή η απέτηση για μυστικότητα αναγκάζει τις μάζες και τον τύπο να μαντεύουν τι πραγματικά καταλαβαίνει ο Γουόκεν και γιατί επιλέγει να αφήσει κρυφά συγκεκριμένα γεγονότα. Τα σύγχρονα σχόλια του Κρίστοφερ Γουόκεν, παράλληλα με την ενεργή έρευνα, υπογραμμίζουν την περίπλοκη και διαρκή αιμονή που περιβάλλει τον θάνατο της Νάταλι Γουντ. Αν και ο Γουόκεν επιμένει ότι παρέμεινε ένα ατύχημα, η απέτησή του για μυστικότητα μαζί με τους ερευνητές υπονοεί ότι μπορεί να υπάρχουν στοιχεία από εκείνη τη βραδιά που δεν έχουν υποθεί, προχωρώντας στην είσοδο και μπερδεύοντας όποιον παρακολουθεί αυτό το κινηματογραφικό παζλ. Ο Κρίστοφερ Γουόκεν παραμένει παντρεμένος με την υπεύθυνη casting Georgianne Thon από τον Ιανουάριο του 1969, μια σχέση που διαρκεί εδώ και 50 χρόνια. Η Georgianne είναι ιδιαίτερα αναγνωρισμένη στον χώρο του θεάματος για το ταλέντο της στο casting, ειδικά για το διάσημο τηλεοπτικό δράμα The Sopranos. Ο γάμος τους είναι αξιοσημείωτος λόγω της αντοχής του και του κοινού θαυμασμού και ενσυναίσθησης που του επέτρεψαν να επιβιώσει από το άγχος της φήμης. Σήμερα, ο Κρίστοφερ Γουόκεν παραμένει απασχολημένος στην κινηματογραφική του καριέρα, συνεχίζοντας να γοητεύει τους θεατές με το σπάνιο ταλέντο του και τους εμβληματικούς του ρόλους. Εμφανίζεται τακτικά, τόσο σε ταινίες όσο και σε τηλεοπτικές εκπομπές, αποδεικνύοντας την προσαρμοστικότητά του και τον διαρκή μαγνητισμό του. Σύγχρονες επιχειρήσεις περιλαμβάνουν ρόλους σε ταινίες όπως «Ο πόλεμος με τον παππού» και διαφημίσεις σε τηλεοπτικές εκπομπές όπως «Ο αποχωρισμός». Η αφοσίωση του Γουόκεν στην τέχνη παραμένει απόλυτη και παραμένει μια αγαπημένη προσωπικότητα στον δημιουργικό τομέα. Ο Γουόκεν και η σύζυγός του πήραν μια συνειδητή απόφαση να μην μεγαλώσουν παιδιά. Ένιωθαν ότι η ανατροφή ενός σπιτιού θα τους ανάγκαζε να θυσιάσουν δραστικά τα επαγγέλματά τους. Σε δηλώσεις τύπου, ο Γουόκεν δήλωσε ότι η πορεία ενός καλλιτέχνη φέρει τεράστιες ποσότητες απρόβλεπτου και οικονομικού χάους, κάτι που πίστευαν ότι θα καθιστούσε δύσκολη την παροχή ενός ασφαλούς σπιτιού για τους νέους. Αυτή η ετυμηγορία τους επέτρεψε να επικεντρωθούν στην επαγγελματική τους πορεία, απαλλαγμένοι από τις επιπλέον υποχρεώσεις και τα εμπόδια της ανατροφής των παιδιών.
Η επιλογή τους υπογραμμίζει τους λογικούς παράγοντες που κατά καιρούς επηρεάζουν τις ιδιωτικές επιλογές, αντικατοπτρίζοντας μια δέσμευση στο επάγγελμά τους παράλληλα με την κατανόηση των πιέσεων του τοπίου του Χόλιγουντ. Σήμερα θέλουμε να ακούσουμε τι πιστεύετε. Πιστεύετε ότι ο Κρίστοφερ Γουόκεν έχει δίκιο, ότι ο πνιγμός της Νάταλι Γουντ ήταν απλώς ένα ατύχημα, ή μήπως υπάρχει κάτι περισσότερο από αυτό που φαίνεται με την πρώτη ματιά?